Welcome. You may need access to your battery to charge it. This video shows you how to access, or indeed replace it. Zond 368G Models. Αντικατάσταση μπαταρίας, βίντεο οδηγός. Προετοιμασία, εργαλεία, εξολκεία πύρων, καρυδά κοινό. 10. Χρησιμοποιήστε τον εξολκαία πύρων για να αφαιρέσετε τα δύο εκτονούμενα πριτσίνια που συγκρατούν το κάλυμα κεφαλής. Πιέστε προς τα κάτω για να αφαιρέσετε το κάλυμα κεφαλής, όπως φαίνεται στο βίντεο. Χρησιμοποιήστε το καρυδά κοινό. 10 η κατσαβίδι Philips για να αφαιρέσετε τις βίδες των θετικών και αρνητικών πόλων της μπαταρίας. Σημείωση. Αφαιρέστε πρώτα τον αρνητικό πόλο και στη συνέχεια τον θετικό. Αφαιρέστε τον ημάντα συγκράτησης της μπαταρίας όπως φαίνεται στο βίντεο και βγάλτε την μπαταρία. Εγκατάσταση της μπαταρίας ZT3 68TG. Τοποθετήστε την μπαταρία ξανά στη θήκη της, βεβαιώνοντας ότι ο θετικός πόλος βρίσκεται στη δεξιά πλευρά του οχήματος και ο αρνητικός στην αριστερή. Κουμπώστε τον ημάντα συγκράτησης. Συνδέστε τις θετικές και αρνητικές καλωδιώσεις στην μπαταρία, με το κόκκινο καλώδιο στο θετικό πόλο και το μαύρο στον αρνητικό. Σημείωση. Συνδέστε πρώτα τον θετικό πόλο και μετά τον αρνητικό. Χρησιμοποιήστε το καρυδά κοινό. 10 για να σφίξετε τις βίδες των πόλων της μπαταρίας και καλύψτε τους πόλους με το πλαστικό κάλυμα που παρέχεται με την καλωδίωση. Επανατοποθετήστε το κάλυμα κεφαλής όπως φαίνεται στο βίντεο, βεβαιώνοντας ότι τα κλίπ ευθυγραμμίζονται με τις οπές ώστε να αποφευχθούν ζημιές στα εξαρτήματα. Επανατοποθετήστε τα δύο εκτονούμενα πριτσίνια που συγκρατούν το κάλυμα κεφαλής. I'm coming for the throne.